Την κόρτεντον το 2. Ναι. Κορ 2 βάλε έναν πόντο στην Αντωνίου. Τι μένει, να μου λαλείς έτσι. Ξεκινήσε ρε. Δεν δείχνει σε άλλον ήχο, αλλά δεν πειράζει. Η μέρα που είναι και να πούμε. Ναι. Βάλε άλλο έναν πόντο στο τσιμένα. Ένα λεπτό ρε Δημήτρη. Λάθος τα πράγματα. Τούτον πράγμα από εκεί και εκεί πράγμα από εδώ. Ναι. Νικολίνα, πιάτε πόντο. Να μην πιάσει με πόντο. 3 βάλε άλλο έναν πόντο Αντωνίου στην που- τσιμένα. Τσιμένα στην ένα. Αλλάξουν τηλέφωνο. Τσιμένα στην ένα. Λες σου πω. Πάτη είναι το σπάτο κάμω, θέλεις το που πάει πάνω πάνω. Ναι. Εντάξει, έχεις. Ναι. Ξεκινήσαν ποτά ρε. Άρα ξεκινήσαν το. Ρε, μα έβαλα ένα στην έναν πόντο, και δεν έκαμε. Πώς τα λέ- Α, ποτά. Και σαν λόγω να παίρνω από εκεί. Ποτά ξεκινήσαν το Δημήτρης ρε. Ναι. Ας βοηθήσω πρώτα. Δύο. 2-2. Τρία δύο τώρα. Μία υποτσίκια. Δες με ένα λεπτό. Γρήγορα. Εσύ τώρα από εκεί. Θα τους φτάσουμε. 3-3 ποτά ρε. Βάλε άλλο έναν πόντο στο τσιμένα. 7-1 από εκεί. Βάλε άλλο έναν πόντο στο τσιμένα. 4-3 ποτά. Ναι, η Αδάμου. Η ομάδα κόβει το χαλί. Τσιμένα στην ένα. Πες μου δεξιά ρε. Πονός του μπλε. Πονός στο καλύτερο. Τσιμένα στην ένα. Ποτά είμαστε καλοί. Ποτά υστερούμε επειδή καθυστερήσαμε. 11 από εκεί. Ποτά. Αδάμου εν τιμένο. Πες μου. 64. Η Αδάμου. Τσιμένα στην ένα. 11-1. Ναι. Εντάξει, είμαστε καλοί. Τσιμένα στην ένα. Στα πόσα παίζουν. 21. Εμείς δεν φτάσαμε. Team 2 στην ένα. 12-2. Αν τους πούτς. Ακούμας. Δεν έχω κάνει λίγο το μάτσι. Ωραίο το μάτσο. Είναι και μονότερο μου. Era ne uno come sto givendo per la caffonellata sta out. Και εγώ. A mezz'erare per il tipo di calcio.
1-1. Το ένα σίγουρα είναι οκ. Το άλλο δεν ξέρω αν βρίσκεται. Το δικό σου. Παπά μου Δημητρίου. 2-1. 15 οι Ρώσοι. 15 γύρω. Ξανά. 15 γύρω. Τσεκάρετε τα. Ένα λεπτό αν είναι σωστά. Συμφωνούμε. Team 1-1. Πρέπει να φέρουμε δύο κόμπιουτερ. Ναι, ωραία. Αν μπορείτε να κάνετε και εσείς. Να κάνουμε ένα στην κυβέρνηση. Αντωνίου Ποτσίνκοβα δείχνει το. 6 βλέπω. Τα δάχτυλα. Team 1-1. Τώρα ξεκινήσε το δεύτερο. Άρχισε να μην άκουγα. Πέρασε. Team 2-1. Συγγνώμη, παιδιά, το πρώτο call δεν είχε live. Ξεκινήσε τώρα. Α, ξεκίνησε, όχι, ευχαριστώ. Λογικά. Team 1-1. Line, here. Συνένα Bye μπορώ. bye. 19. Βάλες και μόνος είναι. Ναι. Σύστο. Είμαστε professional, αλλά μην μπράβει. Team 1-1. Δεν πρέπει να περιμένουμε μόνο. Ξέρετε τι κάνουμε όμως. Που να πρέπει να κοκκαμίσει. Να αλλάσουν και σε κάθε σέρβις. Τους κάνει σέρβις. Εντά ρε βέλε ρε βισελίο. Να πάθουν κάτι γιατί δεν το... Η τάχα θωρείς αλλάσει τον το βελούιν. Είναι και άτομα που να θέλουν να πεθάνουν. Team 1-1. 19-4 και... Α, 13-9. Πότε πρέπει. Έσως όντως. Δεν έκαμε το. Πρέπει να βάλεις άλλο έναν πόντο στο Team 1 και βάλει άλλο έναν πόντο στο Team 2. Είναι 25. Όχι 19-5. Μα κάνουμε, δουλεύει. Και καλά γιατί θα με δείχνει 18. 14-9 δάμε. Για- 14-9 είμαστε στο σχέδιο. Ρε γιατί το δείχνει 18-8. 18-4. 14-10. Πρέπει 19. 19-5 που πρέπει να είναι. Γεια σας, γεια σας. Τώρα 25. Ναι, πολύ ωραία. Ciao, με 14. Άλλαξε να μην μόνο. 25 για Αντωνίου. Τι με άλλα. 14-11. Τέλος πάντων, ναι, να κάνει τα ονόματα μας. 21-5. Θα βλέπεις πολλά σας. Δεν δείξεις. Τίποτα 14-11. Δεν πιάνε το τώρα. Τι άιτε τελειώσε. 14-10. 14-12. Δεν σου κάνει μας κότσο να κάνουμε κομμένταρ. Αδίκαι. Ρε άλλες πως θα ποιος να έχει το κομμεντάρι με μάγκιο μου ρε παιδί. Μα τι αέρα να. Από εκεί πόσα. 15-12. 15-13. Στο 50. Πόσα τελείωσαν τώρα. Εντάξει. 21-5. Δεν το πιάνε.
Κάμε Skyball. Ήταν μικρό Skyball, τέλος πάντων. Skyball. Τώρα τους το δείξω, σκορ. Μπράβο, ρε. 4-15 ποτά. Κάμε Skyball. Το 15 ποιοι. Η Αδάμου 15. Τώρα 15 όλα. Στο επόμενο μας την έκανε. Τώρα που τα βράμε να πω. Γιατί είναι τελευταία πριν. Πόσοι θα χωρούν? Πρέπει να είναι εσύ ένα. Ήρα, 0 άτομα. Μάτσε πολλά. Μπορεί να μην 16-15 η μπλε, γυρίζουν. Η μπλε είναι η γιαγιά και η κοινή με φανέλα. Η μπλε είναι η γιαγιά με κοινή με φανέλα. Δεν είναι και... Είναι η γυναίκα με γιαγιά, τα όπλη. Ωραία. Έχω ωραία φото. 16 όλα. Και ξεκινά καινούριο σετ, μα βάλε 0-0 στο ποτά. Κάμε 0-0 το σκορ. Και πας το κάτω. Τώρα αλλάσιζαμε game 2. Οκ. Ναι, ναι. Και team 2 συν 1. Τσαβέ μπλε ομάδα 17. Σωστά τα ονόματα. Ναι. 16 αυτά είναι μπλε. Η μπλε του 17 όλα. 13. Derby. διορθώσαμε. Team 1 συν 1. Αναγιά μου. 17 η... Αδάμου. Μετά να... Και αμέν το δικά. Team 1 συν 1. Team 2 συν 1. 18 δάμε. 2 ώρα το σκορ. Εντάξει. Πω να σας τι, δεν ξέρω. Ξενώθηκε ρε μαλάκα το πούστολο. Με έχω στο τελευταίο λάπτοπ. Ναι. Σκατά. Τέλος. Κερδίσαν το video. Τώρα είναι 4-4 σκορ, by the way. Κάμε τον τελευταίο τον πρώτο. 5-4 η... 5-4 team 2. Εμείναμε ρε, ξενώθηκε το λάπτοπ. VT! VT. VT! Σκαράνο Wi-Fi. Έχουμε connection problems. Σε ούλα. Γιατί? Το λάπτοπ δεν δουλεύει. Το control panel μας. Τι εννοείς? Όχι ρε. Μπορεί να γίνει που κινεί το πράγμα. Εννοείς εσύ hotspot. Μπουτάμε που το έχω, δεν ξέρω γιατί. Άντε, Είμαστε ρε. μες στη θάλασσα. Τα σκάτω μοντέλο του καλά. Έλα, λείτε τα καλά. Ναι ρε, ήμασταν πολλά καλοί. Τούτα παίζουν τουλάχιστον. Πρώτο set είχαμε Παίζουν, αλλά ήμουν στο σκορ. Δεν πειράζει. Βάλεις το στο edit τα πρώτα που να έχουμε λάθος. Εντάξει, έχεις κι Να άλλον αφήσεις τρόπο. τον ήχο που τα Νομίζω λαϊβά. προσφύγει το σκορ και φέρουμε έτσι. Μα είναι professional. VT, Τώρα το να κανονίσουμε. αφήσεις τον ήχο που τα Να φέρω λαϊβά. άλλον κινητό να βάλει hotspot. Ρε, Βάλε γιατί σου τι hotspot. ενώνεται ρε. Εγώ περνάω και όχι. Γιατί δοκίμασες. Εμένα δεν έχω κάνει τόσο πολύ και κάνω και εμένα. Δεν έχεις που είναι το packet. Εσύ έχεις unlimited. Δουλεύει, όχι νο. Βέβαια, Εγώ κατάμωσα. δεν έχω unlimited, έχω 10 GB. Ο φέρεις φανέλα τον κόντραι. Ναι ρε. Έτσι ρε. Professional. Δεν καιρό μη μας. Εγώ crossbar. Έχανε ο κόσμος, θα ρίξω το σκορ.
σε δεινοσαυράκια. Γιατί όμως ρε μα, two devices connected. Κάτσε αγέντε. Ευχαριστούμε. Εν έχεις medium. Άρα, ευχαριστούμε. Πάνε να αλλάξουμε. Άλλαξα. Βάλτε το δαμέ, να μην να πάθετε. Αλλά να πράγμα βάλω τη φανέλα μου πίσω. Την άλλη. Eran 21, 18. Game 2, 0-0. Πού έπιανε ο... Ξέρεις το σκορ ποδά? 9, 7, 10, 7 η Αντωνίου. 17 η Αντωνίου. We're back. Ρε. Έλα ρε. Σάστηκε. Σαλάντα. 18 τιμένα. 18. Βάλα άλλο ένα point στην Τσέγκοβα. Μπράβο. Τιμένα στην ένα. Έλα. Τσίντια εμείς, να ήταν διαπαίξουμε έναν δύο. Πού? Τσάπου κάθεται. Τιμένα στην ένα. Γιατί. Ούτε την μια φορά που πήγαμε πρωί. Όχι ρε, αφού έπαιζα με τη Βαλέρια και τη... Έτσι αρχή παίξαμε και τις άλλες. Παίξαμε... Α, ναι. Μπορεί. Χάσαμε. Είναι χάσαμε. Ρε φορέ, ξέρουμε σκορ. Τιμένα στην ένα. 12-18. 13. Έχασες ένα. Δαμε η Αδάμου έχει ένα πόντο. Εντάξει, γιατί πρέπει κάθε 7 πόντους να γυρίζουν, γιατί κάθε 5 ας πούμε. Έχεις βολέ. Δύο. Τιμένα στην ένα. Dicen que me se no puedo decir. En inglés y para mí. Πόσα. Τιμένα στην Δύο ένα. ένα δάμε. Μα πρέπει να κάνεις στο TikTok και στο TikTok να έχει την ειδικά κόσμο που... Ναι, αλήθεια. YouTube πεθανίσκει η πλατφόρμα. Τιμένα στην ένα. Τώρα επόμενο τουρνό να πάμε στο TikTok. 4 είναι. Θα βάλουμε και διάφορες καμερές και πολλά άγγλους. Να θέλουμε και όλα αυτό. Φέρουμε και 4, ναι. Τιμένα Σήμερα στην ένα. Κάμε 5-1. 5-1. Ναι, δεν είναι και μόνο τρόπο. Έτσι πολύ. Team 2 συν 1. Πήρα 17-9. Γυρίζει. Καλό το κομμεντάρι μας πάμε. Εν είδες τίποτε εγώ. Ευχαρνούμε τις ομάδες. Τι είναι για να δάμε. Κάμε τα χτύλα. Πόντος στο Αδάμ.
Και πάμε για το σερβίς η Μαντσέγκοβα στην Ρωσίδα. Πέταλα, ναι. Και η Ρωσίδα καρφώνει μέσα! Είναι ένα μόνο σε τιμένα. Περνάς, λέει. Αμέ, ρίξω το μαντούς. Πάστονες, πόντος. Και πάμε τώρα η Νικολίνα το νέο σερβίς που παίζει στον πανιταλιακό σερβίς στην Ιζαμπέλα. Πασάρει η Μαντσέγκοβα, καρφώνει η Ιζαμπέλα πλάσε. Την παίρνει η Νικολίνα, πασάρει το σειρά. Η Νικολίνα και αυτή πλάσε. Ω, τρελό να λέει. Πασάρει free ball. Είναι λίγο για τις κοπέλες. Δηλαδή να πασάρει η Ιζαμπέλα, ο Κόχη και η Λεάνα πέφτει. Τιμένα είναι. Πόντος. Πόντος στην Αδάμου. Τιμένα στη νέα. Ματσπώνει. Γυρίζει. Out. Team 2 στην ένα. Γυρίζει να βάζει ρε. 21, ναι. Όχι ρε, team 2 στην ένα. Αντί επαγγελματικά. Τώρα τράκι το παιχνίδι. Θέλω να κάτσεις και μπαταρία του βίντεο, τέλεια. Πού άμα κάτσε πατέρα με τι φάει φωνές. Da, τιμένα στην Αυτό ένα. είναι powerbank, Ναι, τελειώσαν πολλά. πόντος 12. Ένα φυτικά με πολλά. Κάμε δουλειά σου ρε. Παχώνουμε. Για δουλειά. Εγώ μάλα